Τι να μου κάνεις! Ωράκι και τι να μου κάνεις! Αυτά πες. Τι να μου κάνεις! Τέσσερα σε κάτω. Τι να μου κάνεις! Ο καμένος. Τι να μου κάνεις! Τελειωμένα. Τι να μου κάνεις! Κέιθ. Δεν ασκόμεσαι. Έλα. Σαρίστηκα μαλάκα. Τώρα την ήθελες. Τώρα την ήθελες. Το έβαψα το μαλλί σήμερα, έτσι και πάρει φωτιά. Τι κάνεις ρε μαλάκα με φωτιά, τι να πέφτεις, θα σε Θα μας γαμίσω. κάψουν τα νόσα Θα αυτός τιμωρηθείς εδώ. τώρα, μην μ' ακούτε. Μήπως... Βούλα αυτό! Ωραία, μην ξεχνάτε τώρα. Βούλα αυτό ρε! Έλα, μαλάκα ηρέμησε. Κατερίνα, ουρανία! Τώρα τι θα κάνετε αύριο! Ποιο θα πάει να πλακώσει, ποιο θα πάει να πλακώσει! Για να δω τώρα. Ελάτε και 10. Σας το είπα. Μακριά, σας το είπα μακριά. Πάμε όλοι μαζί να κάνουμε έτσι. Ξου! Μακριά! Μακριά! Από μένα! Σας το είπα, Γαμιέστε! Γαμιέστε. Γαμιέστε! Εγώ με αυτή τη φωνή που έχω δεν να κάνω. Ένα ίσο κανένα. Μην βάλας την προπαγάνδα. Άσχημο μωρί, πώς πετά. Μην βάλας, έλα, sorry. Δεν μετά να βρω, ρε. Αναγωγή. Άσχημο μωρί. Αναγωγή. Έλα. Άσχημε. Έλα τα. Πάλι μόρα μου λείπεις, πάλι με καταλείπεις. Θα ήθελα να σου λέγω για μια νύχτα μόνο. Πάλι μόνο μου φεύγεις, πάλι με αποφεύγεις. Θα ήθελα να σου ένα πέπεδο, να σου δώσω ένα φυλάκι. Χαλάρωσε λίγο. Είσαι ένα νανάκι, σουρπάκι. Η σουρβίτα είσαι. Πού είναι ο Παπαστρούφ? Τι λέει? Ο Παπαστρούφ που είναι? Τι λέει αυτό? Πού είναι η σουρβίτα? Έλα Παπαστρούφ, είμαι η σουρβίτα. Έλα, κάτσε κάτω. Εγώ θα δω τα σχόλιά του πάλι και άμα δω... Κάτι κοίταξε να δω έξω. Κάτι κοίταξε να δω έξω ρε που νόμιζα ότι... Μπράβο ρε τρέ, πρέπει να πας πηγιατρίο, έχεις κάτι. Κάτι κοίταξε να δω έξω φίλε. Τι να δεις? Κάτι να δω έξω στο μπαλκόνι. Οκ. Οκ. Θα έχεις χάσει εσύ. Έχεις πάθει σύνδρομο Down. Όταν θα σε γαμίσει η Λευτέρη στη Β. Ο άλλος πίνει 100 χασίσια την ημέρα. Πόσα πίνει, παραπάνω, Ωραίος είσαι, μπράβο. Τι είστε εσείς? Εσύ τι είσαι? Εσείς τι είστε? Εξωγήινη, εσύ τι είσαι? Α, ξανά που παίρνω αυτό, μπράβο. Εσύ από πού είσαι? Εμείς είμαστε από το πλανήτη Αρή, από πού ήσαμε? Το πλανήτη... Από πού είσαι? Λευτέρη, ας σου διάλογο. All my kids. All my motherfucking kids I love!